1994-1995. Πρώτη ελληνική ομάδα η οποία συμμετέχει στο Champions League είναι η ΑΕΚ. Οι αντίπαλοι πώς φαίνονται την πρώτη χρονιά? Η αντίπαλη ήταν πάρα πολύ δύσκολη για πρώτη χρονιά. Η ΑΕΚ έχει βρεθεί στον ίδιο όμιλο, στον 4ο όμιλο εκείνης της καινούργιας διοργάνωσης, με την Καζινό Ζάλτσμπουργκ, τότε πανίσχυρη αυστριακή ομάδα, η οποία είχε παίξει στον τελικό του κυπέλλου UEFA λίγο πριν. Με τον Άγιαξ και τη Μίλαν που εκείνη τη χρονιά βρέθηκαν στον τελικό. Τη Μίλαν που ήταν τότε μάλιστα πρωταθλήτρια Ευρώπης. Ήταν δύσκολη κλήρωση και δύσκολη και η πρόκριση της ΑΕΚ, που είχε προκριθεί τότε αποκλείοντας την Rangers με μια νίκη στην Αθήνα με τα γκολ του Δημήτρη Σαραβάκου και μια νίκη στην Σκωτία, αλλά μέσα από δύο παιχνίδια πολύ δύσκολα. Θες να θυμηθούμε τι έγινε τότε? Ναι. Κατάει την μπάλα ο Σαραβάκος και τη δίνει τώρα στον Τσάρτα που έχει περάσει από την άλλη πλευρά. Αυτός κάνει ένα σουτ από πολύ μακριά, το πρώτο σουτ από πλευρά ΣΑΕΚ. Δοκίμασε το καλό αριστερό σουτ που έχει ο νεαρός. Εδώ ο Σαβεύσκι, μέσα στα καρέα ο Σαβεύσκι σπρώχνεται, παίζεται, λέει ο διαιτητής, είναι μαρκάριστο με το σώμα. Σωστή απόφασή του. Οι περισσότεροι παίκτες της Σάλτσμπουργκ είναι ψηλόσωμοι, εδώ θέλει προσοχή. Τελικά διώχνουν οι ενωσίτες, δεν γίνεται το σουτ και υπάρχει ευκαιρία για την επίθεση για την ΑΕΚ τώρα που βγαίνουν τρεις αεξίδες μπροστά γρήγορα να βοηθήσουν τον Δημήτρη τον Σαραβάκο. Κρατάει την μπάλα αυτός, έχει έρθει ο Τσάρτας και την δέχεται. Τώρα όμως γύρισαν οι Αυστριακοί. Πέρασε ο Τσάρτας, μπαίνει στην περιοχή, κρατάει την μπάλα, κάνει και το αριστερό και είναι out. Πολύ καλή προσπάθεια του Βασίλη του Τσάρτα. Κωστής κατά μέτωπον, βγάζει τον Σαβεύσκι. Παλιά για τον Κωστή με στην περιοχή, ο Κωστής προλαβαίνει ο κόντρα τελευταία στιγμή. Καλή επιθετική προσπάθεια της ΑΕΚ. Ο Βλάχος τώρα θέλει μπροστά, μόνος του, βρίσκει φόρο, ο Βλάχος κάνει και το σούτ. Στον Φάιερ Σίγκερ που βγήκε τώρα ο Στάντλερ, βγάζει τη σέντρα ο Στάντλερ και ο Ατματζίδης σώζει την ΑΕΚ αυτή την πολύ επικίνδυνη κεφαλιά που έγινε σχεδόν εξεπαφήσαν τον Λαντένοβιτς. Τελικά την πήρε ο Τσάρτας, ο Σαμανάδος, συγγνώμη. Και το σούτ από τον Τσάρτα, η μπάλα μόλις out. Και βγαίνουν οι Αυστριακοί μπροστά, επικίνδυνη αυτή η επίθεση, θέλει πολύ μεγάλη προσοχή, είναι 3-2, γυρίζει μπάλα πίσω, ο Γιούτσεβιτς μέσα στα καρέ, η μπάλα στο δοκάρι και ευτυχώς η ΑΕΚ σώζεται σε αυτή τη φάση. Φάουλ λοιπόν για την ΑΕΚ. Η μπάλα ψηλά στην άλλη πλευρά, κεφαλιά στα χέρια του Κόντρατ. Προωθείται και ο Μανολάς και ο Βλάχος. Εκτελείται κεφαλιά προς τα πίσω από τον Αγορογιάννη, αλλά δεν παρακολουθούσε. Και ο Τσάρτας ψάχνει να δούμε ποιον, τον Κοπιτσί που μπαίνει ωραία στην περιοχή. Για να δούμε. Λάθη την τελευταία στιγμή, δεν έκανε ούτε το κοντρόλ ούτε το σουτ πάνω στην κίνηση. Στην περιοχή ο Κλούιφερτ καλύπτει εκεί ο Βλάχος, ο Κλούιφερτ πλασάρει, σώζει ο Ατματζίδης. Για να δούμε ο Τσάρτας τι μπορεί να οργανώσει. Βρίσκει το Σαραβάκο πολύ ωραία, που βγαίνει δεξιά αλλά είναι μόνος του. Με τον Μπλίτ μπροστά του. Κάνει την παλιά για τον Κασάπη, ωραία κεφαλιά. Κλάιφερτ αποφεύγει αρχικά το Βλάχο. Έχει το Μανολά μπροστά του, ο Κλάιφερτ θέλει να τα κάνει όλα μόνος του. Κάνει και το σουτ. Ο Ατματζίδης τα μπλοκάρει με διπλή προσπάθεια. Και η ΑΕΚ βγαίνει μπροστά. Ήθελα να βλέπα τον Μπάγερ τώρα που πήγε να κάνει τρίπλα ο Ατματζίδης. Με βέβαιος θα βγει και από τα ρούχα του. Σίγουρα. Η παλιά για τον Σαβεύσκι, πολύ καλή. Τόνι Σαβεύσκι πλασάρει 1-0. Από τον Τόνι Σαβεύσκι ένα υπέροχο γκολ. Ο Σαβεύσκι που μέχρι τώρα δεν είχε περάσει τη γραμμή της έντρας, τώρα βγήκε κρυφός κυνηγός και έκανε αυτό που έπρεπε. Πλάσαρε ιδανικά τον Φαντεσάρ, αξιοποιήθηκε το κενό. Κοιτάξτε τον Βασίλη Τσάρτα. Αυτό που σας είπαμε από την αρχή. Η καταπληκτική παλιά του Τσάρτα. Το κοντρόλ από τον Σαβεύσκι με το στήθος. Το πλασέ με το αριστερό. Πάνω στην κίνηση. Κανένα περιθώριο. Από μια άλλη λήψη λοιπόν. Κοιτάξτε το κοντρόλ του Σαβεύσκι. Πώς μπαίνει στην περιοχή. Πλασάρει πάνω στην κίνηση. Στον Φρανκ Ντεμπουρ. Βαθιά παλιά για τον Λιτμάνεν. Λάθος. Ο Λιτμάνεν από κοντά πλασάρει. 1-1. Το μεγάλο λάθος από τον Μανολά. Το μεγάλο λάθος από τον Στέλιο Μανολά, δεν το άφησαν αξιοποιητό. Αυτός, ο Γιάρη Λιτμάνεν και ο Άγιαξ πριν περάσουν 5 λεπτά, ισοφαρίζει. Λιτμάνεν, ωραίο σουτ. Ναι. Δύσκολη το Ατματζίδη, τη βρήκε την μπάλα. Ωραίο σουτ, επικίνδυνο. Ναι. Για τον Ράισιχερ που αποφεύγει τον Κασάπη και έχει πολύ χώρο μπροστά του. Κάνει την παλιά τρύπα για τον Ντάβιτς που δεν είναι offside, αλλά σώζει την ΑΕΚ ο Μανολάς αρχικά και ο Ατματζίδης στη συνέχεια. Που βρίσκει τον Overmars με πολύ καλή πάσα. Overmars στην περιοχή για τον Κλούιφερτ. Ο Κλούιφερτ γυρίζει. Αμάν τη κλείτωσε η ΑΕΚ σε αυτή τη φάση. Και τώρα είναι ο Τσάρτας, ενώ ανοίγεται πολύ γρήγορα από αριστερά ο Κωστής. Μπαίνει στην περιοχή. Τον ανατρέπει εκεί ο Ράισιχερ. Το διαιτητής αφήνει και πρέπει να έχει δίκιο. Σαραβάκος πολύ ωραία για τον Κωστή.
που είναι μόνος του με 3. Αποφεύγει τον Ντεμπούρ, έχει τον Μπλίτ μπροστά του, ανοίγεται και ο Σαραβάκος. Κωστής μόνος του, κάνει το σουτ, την μπάλα κόρνερ. Τον πρεσάρει ο Λιτμάνεν και κάνει το λάθος. Λιτμάνεν και Φίνιντι με πολύ χώρο μπροστά του για τον Κλόιφερτ. Επικίνδυνα στην περιοχή ο Κλόιφερτ. Προσποίηση, κλείστηκε. Έρχεται με πολύ δύναμη. Ευτυχώς για την ΑΕΚ το σουτ το αριστερό του Overmars, του Βάρκ Overmars. Έφυγε δίπλα από το δοκάρι του Ατματζίδη. Αποφεύγει δύο παίκτες, κάνει την παλιά για τον Κλόιφερτ. Μεγάλη ευκαιρία. Πλασάρει ο Κλόιφερτ 2-1. Ο Κλόιφερτ δεν συγχώρησε, απέδειξε το πόσο μεγάλο σκόρερ είναι όταν βρει το χώρο μπροστά του. Βγαίνει και ο Βλάχος μπροστά. Εκτελεί ο Κοπιτσής, η κεφαλιά από το Βλάχο. Πέφτει στη γωνία και μπλοκάρει, ο Μανολάς ήτανε. Πέφτει στη γωνία και μπλοκάρει την τελευταία στιγμή ο Βαν Ντεσάρ. Ο Σαραβάκος θα σουτάρει, κόντρα, πέφτει ο Ντεσάρ. Βγήκε η μπάλα, όχι, μάλλον πάνω στη γραμμή είναι, την πρόλαβε. Δεν υπάρχει κόρνερ, κυνήγησε τη φάση ο Έντουιν Βαν Ντεσάρ. Μόνο η ΑΕΚ παίζει και για την ουσία, η οποία είναι βαθμή. Και ο Σαραβάκος, κεφαλιά πολύ καλή. Φίνιντι ανοίγει την μπάλα μπροστά από τον Κασάπη, κάνει τη σέντρα Κλάιφερτ. Πρόλαβε την τελευταία στιγμή και μπλοκάρει την μπάλα ο Ατματζίδης. Που κάνει την παλιά για τον Τσάρτα. Αυτός κινείται, μαρκάρεται στενά, προσπαθεί να περάσει, ωραία παλιά offside. Έχει σηκώσει τη σημαία εκεί ο δεύτερος επόπτης, ενώ ξαναβλέπουμε, κοιτάξτε. Είναι η παλιά τώρα, δεν υπάρχει offside, καλύπτεται από τον Κωστακούρτα που είναι στην άλλη πλευρά. Σαβεύσκι ενώ κάνουν ζώνη οι Ιταλοί για να βγάλουν τεχνητό offside. Για να δούμε ο Τσάρτας, θα κάνει το σούτ, όχι, έξυπνη παλιά για τον Κασάπη. Για να δούμε, η παλιά όχι, κανείς εκεί. Κανείς εκεί, κοιμήθηκε η άμυνα της Μίλαν. Και πάλι Σαβεύσκι, 1-2 με τον Κωστή. Και τώρα ο Τσάρτας, έχει πολύ χώρο μπροστά του για να δοκιμάσει το σούτ. Ωραίο σούτ, δεν μπορεί ο Σαραβάκος να δούμε, θα κάνει τίποτα. Νέο γύρισμα, κόρνερ. Νέο σούτ με δύναμη. Και η μπάλα πάνω από τα δοκάρια σε αυτό το φοβερό σούτ του Χάρη Κοπιτσί. Κάτι που γίνεται και τώρα με τον Κασάπη. Να προσπαθεί να περάσει για τον Σαραβάκο. Κασάπης με τον Τσάρτα και πάλι Κασάπης. Δεν μπορεί, κόντρα, για να δούμε. Ο Κοπιτσής τρέχει και ο Ρώση γυρίζει κόρνερ. Τον Αντώνη ανοίγει το Μασάρο, δεν περνάει το 1-2. Ελέγχει ο Σαμπανάτζοβιτς. Λάθος, μπαίνει στη φάση ο Μασάρο για τον Γκούλιτ. Το σούτ του Γκούλιτ, ευτυχώς για την ΑΕΚ. Η μπάλα περνάει πάνω από τα δοκάρια. Το κοντρόλ από τον Κοπιτσί είναι δίπλα του ο Τσάρτας, του τη δίνει. Ωραία η προσποίηση του Τσάρτα, δεύτερη προσποίηση στον Τεσαγή. Προσπαθεί να φέρει την μπάλα στο αριστερό, κάνει το σούτ, πέφτει ο Ρώση και μπλοκάρει. Σαραβάκος θα σουτάρει μόνος του. Σουτάρει, ναι, τίποτα. Σαμπανάτζοβιτς έρχεται την μπάλα όπως τη θέλει. Με δύναμη το σουτ. Πάνω από τα δοκάρια στη συμβολή. Ωραίο το σουτ του Ρέφικ Σαμπανάτζοβιτς. Η σέντρα τώρα για ποιον, για τον Γκούλιτ. Αμάν, μεγάλη ευκαιρία για τη Μίλαν σε αυτό το σημείο από τον Ρομπέρτο Ντοναντόνι. Ντοναντόνι που πήγε δεξιά τώρα. Ντοναντόνι δοκιμάζει ένα σούτ από μακριά. Λάθος. Προλαβαίνει με δεύτερη προσπάθεια ο Ατματζίδης μπροστά από τον Στρόπα. Αλήθεια είναι ότι παίξαμε σήμερα καλύτερα από το Μίλαν. Και αν Μίλαν άρχισε με τα προβλήματα, τερματίστηκαν δύο παίκτες. Εμείς είχαμε ευκαιρίες που μπορούσαμε να βάλουμε ένα γκολ. Αλλά σήμερα πιστεύω, το είδανε όλοι, ότι πραγματικά έπαιξε καλά, αλλά μπορούσε και έπρεπε σε αυτές τις φάσεις που σας είπα ακόμα καλύτερα. Τσάρτα στο κόρνερ. Ο Ρώση θα αναγκαστεί να πετάξει την μπάλα κόρνερ. Περνάει η μπάλα, κόντρες, το σουτ και είναι το γκολ για την ΑΕΚ. Η ΑΕΚ προηγείται 1-0. Το γκολ για την ΑΕΚ με ένα φοβερό σουτ το οποίο έκανε ο Χρήστος ο Κωστής ή ο Βλάχος. Είναι ο Σαβεύσκι, έχουν πάει κάμερες στο Σαβεύσκι, είναι ο Τόνιο Σαβεύσκι. Λοιπόν, ο Σαβεύσκι στο 15 ανοίγει το σκορ για την ΑΕΚ. Όπως και στην Γλασκόβη, αυτό είναι το δεύτερο γκολ που βλέπετε από κάτω, 2 γκολ συνολικά στο Champions League. Ο Σαβεύσκι, όπως είχε κάνει στην Γλασκόβη από άλλη θέση, εδώ το φοβερό σουτ του στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Η ΑΕΚ στο τέταρτο ακριβώς προηγείται μέσα στον Εραίο Ρόκο με 1-0. Το γκολ το πέτυχε ο Τόνι Σαβεύσκι. Φάση που ξαναβλέπουμε. Έχουμε και λέμε Μπαρέζι, Αλμπερτίνη και τον Αντώνη. Μάλλον πάσα προς τον Αλμπερτίνη γίνεται το σουτ και διώχνει ο Ατματζίδης. Η μπάλα δεν έχει βγει. Γίνεται η σέντρα. Κεφαλιές, κόντρες, διώχνουν οι αμυντικοί. Νέο σουτ και η μπάλα περνάει. Κόρνερ, έχει χτυπήσει το Σαβεύσκι. Σαραβάκος δοκιμάζει το σουτ, δεν έχουν βιάσει το Ρώση, αλλά τα σουτ χρειάζονται.
Κωστής και θέλει και ο Σαραβάκος την μπάλα. Κινείται από τα πλάγια και ο Σαμπανάτζοβιτς. Για να δούμε ο Κωστής. Κάνει το σουτ και ο Ρώση κάνει την απόκρουση του παιχνιδιού στο 61. Η σέντρα προσπαθεί, εκεί πέρα δεν μπορεί ο Μασάρο. Ο Αλμπερτίνη βλέπει πολύ όμορφα το Μαλντίνι τα πλάγια. Ο Κλίνο Κοπιτζής. Η σέντρα του Μαλντίνι. Η κεφαλιά και είναι το 1-1. Ο Πανούτσης σοφαρίζει σε μια φάση ανύποπτη. Η σέντρα του Μαλντίνι πήγε στο πίσω δοκάρι, η μπάλα έδειξε ότι μπορεί να φύγει έξω, δεν ακολούθησε κανείς τον πρώην μπακ της Τζένοα. Εδώ καπέλο ανέφραστος παρά την ισοφάριση της ομάδας του. Ο Πανούτσι λοιπόν ισοφαρίζει περίπου στο 68. Το γκολ του Πανούτσι παίρνει την Μίλαν ισόπαλη της ΑΕΚ, μια ΑΕΚ που σε αυτή τη φάση βλέπετε τη σέντρα. Η μπάλα λιώνεται μάλιστα λίγο το πόδι του Κοπιτζή στη σέντρα αυτή. Λεντίνι. Τον Αντώνη. Το σούτ του τον Αντώνη μπλοκάρει ο Ατματζίδης. Μπράβο. Η Μίλαν τώρα στην επίθεση. Η κεφαλιά και είναι το 2-1. Η κεφαλιά και είναι το 2-1. Είναι ο Πανούτσι και πάλι. Ο Πανούτσι και πάλι γίνεται ο ήρωας της Μίλαν. Η κεφαλιά του Πανούτσι στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Σε μια φάση στο 75 που η άμυνα της ΑΕΚ άφησε σε αυτό το φάουλ τον σκόρερ και του πρώτου γκολ. Εντελώς ακάλυπτο. Ο Πανούτσι λοιπόν σε αυτή τη φάση βλέπετε που πάει η μπάλα. Πέρασε ο Στρόπα από τον Βλάχο. Η σέντρα του, το σουτ του Ατματζίδης διώχνει σε κόρνερ. Κλείνει ο Πανούτσι. Η μπαλά του Σαβεύσκη διώχνεται. Στρώνεται το σουτ του δεν πάει για πάνω από τα δοκάρια. Το Αγορογιάννης συγγνώμη πάνω από τα δοκάρια. Εδώ θα βγάλει κάρτα στον Μανολά που ήδη έχει άλλη. Δεύτερη κίτρινη κάρτα στο Μανολά και είναι αποβολή. Είναι αποβολή για την ΑΕΚ. Ο Κετσπάγια που τον βλέπουμε εδώ. Να τρέχει να προλάβει, κερδίζει την κόντρα όμως από τον Βίγκλχόφερ. Κάνει μια έξυπνη σέντρα. Για να δούμε, όχι. Δεν πρόλαβε τελικά ο Κωστής. Ο Κόνραντ ίσως και να απομάκρυνε λιγάκι την μπάλα. Μλαντένοβιτς στο φάουλ. Η κεφαλιά και γκολ. Η κεφαλιά και είναι το γκολ από τον αρχηγό, τον Φάιφενμπέργκερ. Αυτό ακριβώς που σας είπαμε. Δυστυχώς επαληθευτήκαμε. Θέλουν προσοχή και ήθελαν προσοχή στο ψηλό παιχνίδι οι παίκτες της Αούστρια Καζινό Ζάλτσμπουργκ. Ο Φάιφενμπέργκερ πήδηξε σχεδόν μόνος του, πιο ψηλάς από όλους. Πήρε, κοιτάξτε το φάουλ εδώ του Μλαντένοβιτς. Πόσο άνετα πηδάει και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Λάινερ κάνει τη σέντρα και αυτό σέντρα. Η νέα κεφαλιά, δοκάρι και 2-0. Για να δούμε. Ναι. 2-0 από τον ίδιο, από τον Φάιφενμπέργκερ. Αυτό ακριβώς που είπαμε δυστυχώς. Είδατε σε μια απλή σέντρα από μακριά. Κοιτάξτε, η κεφαλιά εντελώς ανενόχλητος. Ο Ατματζίδης μπορούσε να διώξει κόρνερ, αλλά πήγε ανεμικά πάνω στην μπάλα και από εκεί και πέρα ήταν εύκολη υπόθεση για τον Φάιφενμπέργκερ με δεύτερη κεφαλιά από κοντά να στείλει την μπάλα στα δίχτυα της ΑΕΚ. Να κρατήσουν αυτό το ρυθμό μέχρι αργά. Γκολ από τον Μιχάλη Βλάχο. Μετά από ένα υπέροχο κόρνερ που έκανε ο Τσάρτας, ο Βλάχος βρέθηκε εκεί που έπρεπε και να το 2-1. Για την ΑΕΚ ό,τι χρειαζόταν ακριβώς σε αυτό το σημείο του αγώνα. Κοιτάξτε την εκτέλεση από τον Τσάρτα και την κεφαλιά από τον Μιχάλη Βλάχο που νίκησε τον Κόνραντ, που βγήκε μάλλον για να ψαρέψει σε αυτή τη φάση. Και Μλαντένοβιτς θα δοκιμάσει σουτ πάλι από μακριά. Όχι. Να η παλιά για τον 3-0, 3-1, δεν υπήρχε offside, κοιμήθηκε και πάλι η άμυνα της ΑΕΚ. Και ο Χάσεν Χούτλ με την άνεσή του έκανε το 3-1. Ούτε οι αμυντικοί αντέδρασαν, ούτε ο Ατματζίδης αντέδρασε. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Κοιτάξτε που πάει η μπάλα από το σουτ του Χάσεν Χούτλ. Εκτελεί ο Τσάρτας, γίνεται η κεφαλιά out από τον Μιχάλη το Βλάχο. Ντεμπούρ. Αρχηγός σήμερα, περνάει ο Ντεμπούρ. Βγάζει τη σέντρα χαμηλά, η μπάλα στα πόδια των Ολλανδών και είναι το 1-0. Είναι το 1-0, πρέπει να είναι ο Ρόλαντ Ντεμπούρ, για να δούμε. Το 1-0 πολύ γρήγορα στο 7ο λεπτό. Πολύ εύκολα για τον Άγιαξ, ο Ταρίκ Ούλιντα είναι λοιπόν ο σκόρερ του πρώτου γκολ του Άγιαξ στο 7ο λεπτό. Θα ξαναδούμε τη φάση, κοιτάξτε τους πανηγυρισμούς των Ολλανδών. Εδώ πέρασε ο Ντεμπούρ, έβγαλε την σφιχτή σέντρα και ο επερχόμενος, ο Λίτμαν, την έστρωσε στον Ούλιντα που με μία την πέταξε στην αριστερή γωνία του Ατματζίδη που δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Το ίδιο σκηνικό, πίσω η μπάλα, νέο σουτ, η μπάλα μέσα στα καρέ Ντεμπούρ.
Ωραία και δύσκολη απόκριση του Ατματζίδη. Έχει λίγο χώρο μπροστά και τρέχει ο Ράικαρ να τον κλείσει. Βγάζει γρήγορα την παλιά μέσα στην περιοχή ο Μπορμόκης. Παλεύει, προσπαθεί, αλλά δεν καταφέρνει τελικά. Πέφτουν απάνω του 2 θηρία. Ο Κωστής ήταν. Και τώρα ο Τσάρτας που βρίσκει τελικά τον Σαραβάκο. Σαραβάκος για να δούμε, θα μπορέσει να κρατήσει την μπάλα. Την κρατάει μέσα στην περιοχή ο Κωστής. Μάχεται, τη γυρίζει στα χέρια του Βάντερ Σάρ. Πάντα Λίτμανεν. Μπαλιά για τον Ούλιντα μέσα στην περιοχή. Αυτός κόβει την μπάλα. Τέταρτη με τον Ατματζίδη. Σώζει ο Ατματζίδης. Και τώρα ο Φίνιντι από δεξιά. Βγάζει στον Σέντορφ. Μέσα στην περιοχή αλλάζουν και μπλοκάρει. Μάλλον διώχνει πολύ θεαματικά ο Ατματζίδης. Αυτό το σουτ του Σέντορφ. Στον Ντεμπούρ. Ξανά ο Όφερμανς. Τον κυνηγάει ο Κοπιτσής. Γίνεται η παλιά αμέσως. Πολύ κοντά σώζει ο Ατματζίδης. Άλλη μια σωτήρια απόκριση του Ηλία Ατματζίδη που αναδεικνύεται σε μορφή του αγώνα μέχρι στιγμής. Και τώρα μέσα στην περιοχή ο Μπορμπόκης προσπαθεί να κάνει το σουτ στην κλειστή γωνία. Ο Ούλιντα μέσα στην περιοχή ο Λίτμανεν. Προσοχή θέλει εδώ. Η μπάλα στήριζα από το άλλο δοκάρι του Ατματζίδη. Ο Άγιαξ εξακολουθεί να προηγείται της ΑΕΚ 1-0 με γκολ από το 7 του Ούλιντα. Και τώρα μέσα στην περιοχή πολύ ωραία προσπάθεια και σουτ από τον Σέντορ. Και Τσπάγια τώρα για να δούμε, θα κάνει το σουτ. Το κάνει και Τσπάγια το σουτ, αλλά είναι άστοχο. Σέντορφ από αυτόν στον Ντεμπούρ, βαθιά για τον Τζέντορφ, από σπόντα η μπάλα στα πόδια του Σλάιφερ που σκοράρει στην πρώτη του επαφή με την μπάλα. Στο 27ο λεπτό γίνεται το 2-0 για τον Άγιαξ. Κοιτάξτε, είναι ο Ούλιντα πάλι, για να δούμε ξανά τη φάση. Αυτό που δεν κατάφερε ο Άγιαξ να πετύχει σε πολλές οργανωμένες επιθέσεις που έκανε, το κατάφερε εδώ χάρη σε ένα τσάπ, σε μια κακή απόκριση. Έγινε κάτοχος της μπάλας ο Ούλιντα και σκοράζει εύκολα πια στο τέτα-τέτα αυτό που είχε με τον Ατματζίδη. Και έχουμε πάλι τους Ολλανδούς στο προσκήνιο. Παλιά στο κενό χώρο ζητάνε offside, δεν είναι η παίκτες ΑΕΚ και εδώ είναι ευκαιρία για το τρίτο γκολ που αποφεύγεται την τελευταία στιγμή. Υπάρχει κάποια στιγμή σε κάθε χρονιά του Champions League που κάτι αποτυπώνεται στο μυαλό. Εγώ θα σου πω από αυτή τη σεζόν τι ήταν. Ο Πανούτσι να σηκώνεται στο δεύτερο δοκάρι. Αμυντικός. Γιατί να βρίσκεσαι εσύ εκεί πέρα, γιατί να βάζεις τον γκολ. Ο Πανούτσι τότε έκανε 2 γκολ σε εκείνο το μάτς. Όπως είδαμε και πριν λίγο. Ήταν πάντως ένα περιπετειώδης πέρασμα της ΑΕΚ από τη συγκεκριμένη διοργάνωση. Γιατί θυμίζω και 2 πραγματάκια που τώρα τα έχουμε ξεχάσει με το πέρασμα του χρόνου. Ότι η Μίλαν παίζει το πρώτο παιχνίδι τότε στην έδρα της με την Ζάλτσμπουργκ, την κερδίζει 3-0, αλλά γίνονται επεισόδια. Χτυπάει ο τερματοφύλακας των Αυστριακών, η Μίλαν χάνει το παιχνίδι στα χαρτιά και της αφαιρούνται και 2 γκολ. Και στο μάτσα αυτό που λες στην Τεργέστη, όπου είχε παίξει τότε η Μίλαν, η ΑΕΚ έπαιξε στην πραγματικότητα την πρόκρισή της, την πιθανότητα της πρόκρισής της. Αν εκείνο το παιχνίδι στο οποίο είχε προηγηθεί το κέρδιζε, πιθανότητα τώρα να μιλάγαμε για μια διαφορετική σεζόν και για μια διαφορετική ιστορία του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου. Γιατί το θυμίζω ότι η Μίλαν και ο Άγιαξ πέρασαν από αυτόν τον όμιλο. Η Μίλαν διαπυρώθηκε σιδήρου με τις τιμωρίες και με αυτά ισόβαθμη με την Ζάλτσμπουργκ τότε. Και τελικά παίξανε μαζί στον τελικό. Και ο Άγιαξ πήρε το κύπελλο. Για να κάνουμε απολογισμό από την πρώτη χρονιά. Λέω αξιοπρεπής, και το λέω εντελώς ειλικρινά, αξιοπρεπής εμφάνιση της ΑΕΚ. Καλά μάτς, σε κανένα δεν συνετρίβει, να το πούμε. Όχι, έτσι. Και με 2 πιστεύω μεγάλα παιχνίδια. Το 0-0 στην Αθήνα με την Μίλαν που ήταν τότε πρωταθλήτρια Ευρώπης. Και βέβαια το 0-0 στο Ζάλτσμπουργκ που ήταν ένα εξαιρετικό εκτός έδρας παιχνίδι με το οποίο είχε ξεκινήσει την σεζόν. Της έλειψε τότε της ΑΕΚ η πείρα στις διεθνείς διοργανώσεις. Αυτή που υπάρχει αυθόνως σήμερα στις ελληνικές ομάδες. Πάμε παρακάτω. Επόμενη χρονιά. 1995-1996. Και πάλι μία ελληνική ομάδα, όπως και τον προηγούμενο χρόνο ήταν η ΑΕΚ, τώρα είναι ο Παναθηναϊκός. Ο οποίος ξεκινώντας υπήρχε μία ανασφάλεια. Τι είναι οι άλλοι και κυρίως πόσο καλή είναι η Νάντ. Το θυμάμαι το ερώτημα να αιωρείται. Πώς θα πάμε κτλ. Και πόσο καλός είναι ο Παναθηναϊκός. Γιατί εκείνη η χρονιά του Παναθηναϊκού ξεκινάει δύσκολα. Για να αποκλείσει τη Χάιντουκ στα προκριματικά, ο Παναθηναϊκός χρειάζεται να δώσει 2 πολύ δύσκολα παιχνίδια. Ένα κεκλεισμένο των θυρών στην Αθήνα που λήγει 0-0 και με μια ισοπαλία με γκολ του Μπορέλη στο εκτός έδρας παιχνίδι καταφέρνει να περάσει. Αλλά όχι μόνο περνάει, πάει και πολύ μακριά. Πέρασε ο Αλεξούδης. Για να δούμε. Το γύρισμα Βαζέχα δεν μπορεί, κόντρες από το κόρνερ. Είναι το πρώτο κόρνερ του παιχνιδιού. Η κεφαλιά από τον Καλτζάκη, ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό, το σουτ και είναι το 1-0.
Το γκολ για τον Παναθηναϊκό. Έχω την εντύπωση ότι ο σκόρερ του Παναθηναϊκού είναι ο Γιώργος ο Γεωργιάδης του Χαραλάμπους, ο οποίος δέχτηκε την μπάλα στο πόδι του, σχεδόν assist. Για να τη δούμε τη φάση. Πρέπει να είναι ο Γιώργος ο Γεωργιάδης ο σκόρερ. Δώστε μου λίγο χρόνο.